Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαι ο Νάκης και είμαι πολύ χαρούμενος που θα μοιραστώ μαζί σας κάποιες πληροφορίες οι οποίες εμένα προσωπικά μου έχουν αλλάξει τη ζωή. World Ventures, η εταιρεία μας, ή εγώ θα πω καλύτερα, η ιδέα μας. Έχουμε σλόγαν, όπως βλέπετε, Make a living, living. Η εταιρεία ξεκίνησε στην Αμερική για 3,5 χρόνια, ήταν μόνο στην Αμερική. Εξαπλώθηκε παγκόσμια το καλοκαίρι του 2009. Στην Ευρώπη συγκεκριμένα μόνο την Αγγλία και την Κύπρο. Τα γραφεία μας είναι στο Plano, Dallas του Τέξας και έχουμε ήδη παρουσιαστεί σε περιοδικά τα οποία σε εσωκλείου στατεύχειους λόγω της επιτυχίας που έχεις και του προϊόντος που προσφέρεις. Πού οφείλεται όμως η επιτυχία? Κατά έναν κύριο λόγο στα στελέχη της εταιρείας μας, τα οποία είναι άτομα με τεράστια εμπειρία στο χώρο του ταξιδιωτικού τομέα και στο χώρο του marketing που χρησιμοποιεί η εταιρεία μας για να προωθεί το προϊόν. Τι είναι όμως το προϊόν? Dream Trips Membership. Ένα membership το οποίο σας δίνει πρόσβαση σε διακοπές 4 και 5 αστέρων, αλλά με τιμές χοντρικές. Βασικά τιμές 2 και 3 αστέρων. Η εταιρεία μας έχει την αγοραστική δύναμη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν χιλιάδες μέλη σε 16 χώρες που λειτουργούμε και έτσι μπορεί και προαγοράζει μεγάλους αριθμούς υπνοδωματίων σε ξενοδοχεία ή καμπινών σε κρουαζιερόπλοια. Και έτσι εξασφαλίζει μια πάρα πολύ χαμηλή τιμή. Όπως παίρνει την τιμή, τη δίνει κατευθείαν στα μέλη. Δεν βάζει καμία προμήθεια πάνω σε αυτές τις τιμές. Ξεκινήσαμε το 2006, το πρώτο έτος, με 15 Dream Trips και τον 5ο χρόνο σήμερα είμαστε πάνω από 400 Dream Trips. Τα Dream Trips είναι σε συγκεκριμένες ημερομηνίες, συγκεκριμένους προορισμούς, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά για να μπορείτε εσείς να διαλέξετε. Κάποιο μέλος μπορεί να πάρει μαζί του ένα φίλο του ή μία φίλη του που δεν είναι μέλος. Οι παντρεμένοι μπορούν να πάρουν μαζί τους τη σύζυγο ή το σύζυγο και τα εξαρτώμενα παιδιά. Ας δούμε όμως μερικά παραδείγματα για να καταλάβετε γιατί τιμές μιλούμε. $59 κρουαζιέρα στην Καραϊβική. Μαζί με τους φόρους είναι $225,87. Δηλαδή οι φόροι είναι περισσότερα από την τιμή που εξασφαλίζει η εταιρεία μας για τη συγκεκριμένη κρουαζιέρα που είναι για 4 μέρες, 3 νύχτες και φεύγει από το Μαϊάμι. Στην Πράγα, $119 για 4 μέρες, 3 νύχτες σε 5-άστερο ξενοδοχείο μαζί με το πρόγευμα. African Photo Safari για $1.710. Όπως βλέπετε σε κάθε Dream Trip η εταιρεία μας σας δίνει και την πιο φτηνή τιμή που μπορείτε να βρείτε στο διαδίκτυο εκτός World Ventures. Στο συγκεκριμένο υπάρχει μια εξοικονόμηση λεφτών $2.780 και αυτό είναι μόνο από έναν Dream Trip. Mediterranean Cruise. Σχεδόν $1.000 μαζί με όλους τους φόρους, η οποία φεύγει από την Νάπολη και αυτό είναι για 8 μέρες, 7 νύχτες. Γύρω της Κίνας για $2.480 και αυτό περιλαμβάνει και αεροπορικό εισιτήριο από το Σαν Φρανσίσκο. Η πλειοψηφία των Dream Trips δεν περιλαμβάνουν αεροπορικά εισιτήρια και ο λόγος είναι επειδή η εταιρεία μας είναι καινούργια παγκόσμια, θέλει άτομα από διαφορετικές χώρες να πηγαίνουν στα συγκεκριμένα Dream Trips. Εσάς όμως δεν σας ενοχλεί καθόλου αυτό, διότι σώζετε ήδη λεφτά στις διακοπές σας στα διάφορα Dream Trips που γίνονται. Στο Μεξικό για 4 μέρες, 3 νύχτες, $199 και σε αυτό υπάρχει εξοικονόμηση $772 το ζευγάρι. Το συγκεκριμένο είναι για μόνο νέα μέλη στη World Ventures και περιλαμβάνει επίσης τις μεταφορές από το αεροδρόμιο στο resort και πίσω. Στην Κύπρο, στο ακροτήρι Κάβο Γκρέκο για 4 μέρες, 3 νύχτες, $199 με ημιδιατροφή σε πάρα πολύ γνωστό 5-άστερο ξενοδοχείο. Σαν μέλη των Dream Trips, τα οποία είναι σε συγκεκριμένους προορισμούς, συγκεκριμένες ημερομηνίες, έχετε παράλληλα την πρόσβαση να κλείσετε όποτε θέλετε εσείς σε πάνω από 160 προορισμούς στον κόσμο λόγω μιας συνεργασίας που έχουμε με μια άλλη εταιρεία. Και παίρνετε τέτοιες τιμές στην Ερυθρά Θάλασσα στην Αίγυπτο, $379 για ολόκληρη την εβδομάδα. Αν το διαιρέσετε κατά άτομο τη μέρα, τότε πληρώνετε $13,54. Και ακόμα ένα παράδειγμα στη Φλόριντα, κοντά στο Disneyland, πάλι πέφτει $13,54 το άτομο τη μέρα. Αν το σκεφτείτε καλά, σας στοιχίζει περισσότερο αν μείνετε σπίτι. Λοιπόν, η εταιρεία μας θέλει να διαμορφώσει το πώς πηγαίνει ο κόσμος διακοπές, στην ταξιδιωτική βιομηχανία δηλαδή. Και έτσι θέλει αυτό το προϊόν να έχει πρόσβαση ο κάθε ένας, να μπορεί ο κάθε ένας να απολαμβάνει αυτό το υπέροχο προϊόν. Έτσι έβαλε μια τιμή που όλος ο κόσμος μπορεί να πληρώσει $199,99 μία φορά και σχεδόν $50 το μήνα συνδρομή. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να έχετε πρόσβαση στα Dream Trips και μπορείτε να πηγαίνετε όσα Dream Trips θέλετε και βασικά εξοικονομείτε λεφτά στις διακοπές σας και έχετε την ευκαιρία να πηγαίνετε περισσότερες διακοπές από όσες ήδη πάτε. Στο πρώτο Dream Trip που είχα πάει, είχα ήδη σώσει τα λεφτά που θα έδινα για τον υπόλοιπο χρόνο. Είχα πάει σε ένα 5-άστερο resort για 3 μέρες, 2 νύχτες στην Κύπρο και είχα πληρώσει μόνο €38. Αν έμενα σπίτι, σίγουρα θα πλήρωνα περισσότερα, όμως είχα την ευκαιρία να απολαύσω αυτό το resort με αυτή την πολύ χαμηλή τιμή. Τώρα, μόλις έχετε δει το πρώτο μέρος της παρουσίασης, μόλις έχετε δει
ένα τρόπο με το οποίο μπορείτε να εξοικονομείτε λεφτά στις διακοπές σας, αλλά το κυριότερο, να πηγαίνετε περισσότερες διακοπές από όσοι ήδη πάτε. Το ερώτημα δεν είναι εάν πηγαίνετε διακοπές, το ερώτημα είναι αν θέλετε να πηγαίνετε διακοπές. Και μόλις σας δείξαμε τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να πηγαίνετε αυτές τις διακοπές. Το δεύτερο μέρος όμως αφορά εσάς. Αφορά ένα εργαλείο με το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να αλλάξετε κάτι στη ζωή σας και να πάρετε κάτι περισσότερο. Μόλις έχετε δει ένα προϊόν, σκεφτείτε ότι πήγατε σε κάποιο από αυτά τα dream trips που έχετε δει. Όταν έρθετε πίσω, τι κάνετε συνήθως? Φυσικά το λέτε στους φίλους σας, τους λέτε πώς περάσετε, τους δείχνετε φωτογραφίες και βασικά στο τέλος σας ρωτάνε τι τιμή πληρώσετε. Όταν τους πείτε την τιμή που πληρώσατε, τι νομίζετε ότι θα κάνουν? Θα σας ρωτήσουν φυσικά πώς πήρατε αυτή την τιμή. Λοιπόν, για ό,τι ήδη κάνετε, θα σας δείξω έναν τρόπο με το οποίο μπορείτε να πληρώνεστε. Πρωτού προχωρήσω όμως να σας δώσω μερικές πληροφορίες για τη βιομηχανία την οποία βρισκόμαστε. Είμαστε σχεδόν 5 χρονών εταιρεία χωρίς χρέος και δραστηριοποιούμαστε στη μεγαλύτερη βιομηχανία του κόσμου. 8 τρισεκατομμύρια δολάρια αναμένεται να χτυπήσει 15 τρισεκατομμύρια μέχρι το τέλος της δεκαετίας. Ο κύριος λόγος είναι οι baby boomers. Οι baby boomers είναι τα άτομα που γεννήθηκαν μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο για 15 με 20 χρόνια περίπου. Γεννήθηκαν 1 δισεκατομμύριο μωρά. Πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας γεννήθηκαν τόσα πολλά μωρά μαζεμένα. Έτσι, αντιλαμβάνεστε ότι προϊόν ή υπηρεσία χρησιμοποιούσαν, η συγκεκριμένη βιομηχανία έφτανε στα ύψη. Ξεκίνησαν παιδικές τροφές, έπειτα παιδικές σπάνες, πανεπιστήμια, αυτοκίνητα, properties και οδηγούσαν όλες τις βιομηχανίες όσο μεγάλωναν. Τώρα έχουν φτάσει σε ηλικία αφιπηρέτησης και όλους τους ρώτησαν τι θα κάνετε τώρα, baby boomers. Φανταστείτε τι απάντησαν. Θα ταξιδεύουν. Έτσι, αυτή η βιομηχανία θα δημιουργήσει πάρα πολλές ευκαιρίες τα ερχόμενα χρόνια για οποιοδήποτε οργανισμό ή εταιρεία εμπλακεί σε αυτή τη βιομηχανία. Με $100 μία φορά και περίπου $11 το μήνα μπορείτε να γίνετε επίσημα αντιπρόσωπος της εταιρείας μας αγοράζοντας το RBS, το Representative Business System. Αυτόματα παίρνετε τη δική σας ιστοσελίδα με το όνομα σας να είναι πάνω αριστερά και με την οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Είναι ένα από τα εργαλεία σας βασικά για να μπορείτε να δώσετε σε κάποιο φίλο σας όχι μόνο στον τόπο που ζείτε, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή δραστηριοποιούμαστε σε 16 χώρες. Μπορείτε να στείλετε αυτό το website σε κάποιο φίλο σας στην Αμερική, στην Αγγλία. Βλέπεις τις πληροφορίες με το 1, 2, 3, τα οποία είναι βίντεο της εταιρείας, πληροφορίες που βλέπετε σήμερα. Και έτσι, όταν ο φίλος σας θέλει να γίνει μέλος, γίνεται μέλος μετά από δική σας σύσταση και μπορεί να κάνει αυτόματα sign up από το κόκκινο κουμπί δεξιά. Πώς λειτουργεί όμως το σύστημα? Υπάρχουν 3 διαφορετικοί τρόποι πληρωμής. Μόλις γίνετε αντιπρόσωπος, παίρνετε ένα σημείο πάνω στον οργανισμό. Κάποιος φίλος σας που θέλει να γίνει μέλος, γίνεται μέλος μετά από δική σας σύσταση. Έτσι, όταν εσείς συστήσετε το προϊόν σε κάποιο φίλο σας, παίρνετε τον πρώτο τρόπο πληρωμής που είναι η απευθείας προμήθεια. $20 όταν κάποιος φίλος σας θέλει να γίνει μέλος και θα ταξιδεύετε μαζί. Τώρα, αν το συστήσετε εσείς σε 4 φίλους σας και αυτοί αγοράσουν το membership, δηλαδή γίνουν μέλη των Dream Trips, τότε εσείς σταματάτε να πληρώνετε οποιαδήποτε μηνιαία συνδρομή. Έχετε δηλαδή το προϊόν δωρεάν και επίσης έχετε την ευκαιρία να δημιουργήσετε ένα έξτρα εισόδημα χωρίς επιπλέον κόστος κάθε μήνα. Τώρα, αν το συστήσετε σε 6 φίλους σας μέσα σε μία περίοδο 4 εβδομάδων, τότε παίρνετε $250 bonus. Είναι ένα από τα bonus που προσφέρει η εταιρεία μας. Κάθε πώληση που κάνετε την τοποθετείτε είτε δεξιά είτε αριστερά από το σημείο που βρισκόσαστε. Και έτσι, όπως βλέπετε στο παράδειγμα, έχετε δημιουργήσει 6 πωλήσεις, τις τοποθετήσετε 3 δεξιά και 3 αριστερά. Ο δεύτερος τρόπος πληρωμής είναι ανάλογα με τους κύκλους που συμπληρώνετε. Για κάθε 3 πωλήσεις δεξιά και 3 πωλήσεις αριστερά, εσείς συμπληρώνετε ένα κύκλο και ο κάθε κύκλος πληρώνεται $100. Τις πρώτες σας 60 μέρες στην εταιρεία, ο κύκλος είναι διπλός, δηλαδή τον πληρώνεστε $200. Ας δούμε όμως τι μπορείτε να κάνετε αν πετύχετε 6 πωλήσεις μέσα σε μία περίοδο 4 εβδομάδων. Πρώτα, παίρνετε $120 απευθείας προμήθεια, τον πρώτο τρόπο πληρωμής. Δεύτερο, παίρνετε $250 διότι πετύχατε αυτές τις πωλήσεις σε μια περίοδο 4 εβδομάδων. Και το τρίτο, πετυχαίνετε ένα κύκλο και πληρώνεστε $200. Σύνολο $570. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι ο δεύτερος τρόπος πληρωμής δεν εξαρτάται μόνο από εσάς. Οι φίλοι σας έτσι κι αλλιώς θα το συστήσουν σε άλλους φίλους τους που θα το συστήσουν σε άλλους φίλους σας. Ό,τι γίνεται κάτω από τη δική σας ομάδα, όταν δηλαδή το σύστημα αναγνωρίζει 3 πωλήσεις δεξιά και 3 πωλήσεις αριστερά, εσείς πληρώνεστε $100 που είναι ο κύκλος. Τώρα, ο τρίτος τρόπος πληρωμής είναι ο πιο σημαντικός. Θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό, διότι είναι το παθητικό εισόδημα. Είναι το εισόδημα που όλοι ονειρευόμαστε να έχουμε. Είναι ένα εισόδημα που παίρνετε σήμερα για μια δουλειά που κάνατε στο παρελθόν και μπορεί να μην χρειάζεται να την κάνετε στο παρόν ή στο μέλλον. Παράδειγμα, ένας συγγραφέας γράφει ένα βιβλίο μία φορά και ενώ όσο γίνονται πωλήσεις του βιβλίου, στο μέλλον αυτός παίρνει λεφτά που είναι τα δικαιώματα. Στην εταιρεία μας δεν χρειάζεται να γράψει βιβλίο.
Το μόνο που χρειάζεται είναι οι ομάδες σας να φτάσουν 30 μέλη των Dream Trips δεξιά, 30 μέλη των Dream Trips αριστερά. Και αυτό δεν θα γίνει μόνο από τις δικές σας προσπάθειες. Θα γίνει από τις προσπάθειες των φίλων σας, των φίλων τους και αυτό θα συνεχιστεί σε απεριόριστα επίπεδα χαμηλά. Και όσο αυξάνονται τα μέλη στην ομάδα σας, αυξάνεται και το παθητικό εισόδημα. 90-90 γίνεστε directors της εταιρείας και παίρνετε ακόμη περισσότερο παθητικό εισόδημα κάθε μήνα, ανεξάρτητα από την κίνηση της ομάδας σας. Ένας κύριος λόγος κατά τον οποίο οφείλεται η επιτυχία της εταιρείας μας είναι τα trainings. Τα trainings αφορούν προσωπική ανάπτυξη. Όλα τα αποτελέσματα θα έρθουν μέσα από δικές σας προσπάθειες, γι' αυτό και η εταιρεία μας επενδύει σε εσάς. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι μαθαίνετε στα trainings της εταιρείας στη ζωή σας, στην οικογένειά σας, στη δουλειά σας και στην επικοινωνία σας με τους ανθρώπους. Σας βοηθούν πάρα πολύ να αναπτυχθείτε εσείς προσωπικά. Κάτι που θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε πάντα είναι ότι δεν υπάρχει καμία εγγύηση όσον αφορά τα εισοδήματα. Η επιτυχία και η αποτυχία του κάθε ανεξάρτητου αντιπροσώπου εξαρτάται μόνο από τον ίδιο. Δηλαδή, αυτό είναι το καλύτερο. Εσείς μόνο μπορείτε να δώσετε εγγύηση για την δική σας επιτυχία. Γι' αυτό και η εταιρεία μας παρουσιάζει το Income Disclosure Statement, τα έσοδα που πήραν τα μέλη τα 4 τελευταία χρόνια. Αν κοιτάξετε καλά, στη θέση του Marketing Director, όπου είμαι εγώ, $59,000 τον χρόνο κατά μέσο όρο παίρνουν όλοι οι Marketing Directors της εταιρείας. Κάτι που λέμε μικρά γράμματα είναι μόνο το 26,3% των ανεξάρτητων αντιπροσώπων της εταιρείας μας πήραν λεφτά τα τελευταία 4 χρόνια. Δηλαδή, τι σας λέει αυτό? Ότι ο καθένας το κάνει για διαφορετικό λόγο και εσείς αποφασίζετε σε ποιο ποσοστό θέλετε να είστε. Πάρα πολλές ιστορίες επιτυχίας. Matt Morris, συγγραφέας του βιβλίου Άνεργος Εκατομμυρίουχος. Μπορείτε να το ψάξετε στο ίντερνετ, ήταν best-selling book στο Amazon. Πάρα πολύ καλός φίλος. Ασχολείται με την εταιρεία μας από το καλοκαίρι του 2009 και είναι μέχρι στιγμής ο νούμερο 3 πιο ψηλά αμοιβόμενος στην εταιρεία. Η εταιρεία μας είναι σχεδόν 5 χρονών. Και ο Matt Morris μπήκε μετά από 4 χρόνια στην εταιρεία μας και έχει φτάσει τη μεγαλύτερη βαθμίδα, International Marketing Director. Dr. David Peach, η πιο δυναμική ιστορία της εταιρείας μας, πετυχημένος χειροπράκτης με δικό του ιατρείο στη Μινεσότα, ξεκίνησε τη World Ventures για να δημιουργήσει ο ίδιος ελεύθερο χρόνο για τον εαυτό του. Δεν είχε κανένα οικονομικό πρόβλημα. Όμως ξεκίνησε με την εταιρεία, αφιέρωσε 20 ώρες τη βδομάδα και κατάφερε μέσα σε 10 μήνες να φτάσει την υψηλότερη βαθμίδα International Marketing Director, ένας μέσος όρος εισοδήματος πάνω από $500,000 το χρόνο. Γαβριέλα, κομμότρια, η οποία πέτυχε να γίνει Marketing Director στη βαθμία που είμαι εγώ μετά από 3 χρόνια. Και αυτό είναι που το λέω στον κάθε ένα. Δεν έχει καμία σημασία πότε θα πετύχεις τους στόχους σου. Μπορεί να πετύχεις σε 2 μήνες, μπορεί να πετύχεις σε 2 χρόνια, μπορεί να πετύχεις σε 4 χρόνια. Σημασία όμως ότι θα έχεις την ευκαιρία να πετύχεις μια ελευθερία. Όπως η Γαβριέλα που έχει πετύχει να παίρνει ένα παθητικό εισόδημα κάθε μήνα που της εξασφαλίζει μια τεράστια ελευθερία να κάνει ό,τι θέλει στη ζωή της. Έλενα Χιλέος από τη Λάρναγα δούλευε για 26 χρόνια στην τουριστική βιομηχανία σε ένα γερμανικό οργανισμό και έχασε τη δουλειά της μετά από 26 χρόνια λόγω της κρίσης, το Σεπτέμβριο του 2009. Μετά από 2 μήνες είδε τη World Ventures, είδε από την πρώτη στιγμή το όραμα της εταιρείας, διότι ήξερε από πρώτο χέρι πώς λειτουργεί αυτή η βιομηχανία και έτσι αυτή τη στιγμή είναι ήδη στο παθητικό εισόδημα και σε λιγότερο από 1 χρόνο έχει πάει μέχρι στιγμής 13 Dream Trips. Η δική μου ιστορία ξεκίνησα με την εταιρεία από την αρχή της παγκόσμιας εξάπλωσης. Δούλευα σε γνωστό ξενοδοχείο στη Λευκοσία ως διευθυντής. Δούλευα 12 με 14 ώρες στη δουλειά μου και ήθελα να δημιουργήσω ένα έξτρα εισόδημα. Αφιέρωσα περίπου 15 ώρες την εβδομάδα στη World Ventures. Μέσα σε 5 μήνες κατάφερα να τριπλασιάσω το εισόδημα που έπαιρνα από τη δουλειά μου με κάτι που έκανα part-time, δηλαδή αφιέρωνα μερικές ώρες την εβδομάδα. Και κατάφερα μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα να δημιουργήσω ένα αποτέλεσμα το οποίο μου διαμόρφωσε τελείως τη ζωή. Αυτή τη στιγμή ταξιδεύω ολόκληρο τον κόσμο και βοηθώ άλλα άτομα να πετύχουν το ίδιο. Μία μικρή ανακεφαλαίωση μπορείτε να έχετε το προϊόν μας που είναι τα Dream Trips με $200 μία φορά, $50 μήνα. Έχετε όμως και την ευκαιρία να δημιουργήσετε ένα έξτρα εισόδημα για σας με το να γίνετε επίσημα αντιπρόσωπος της εταιρείας μας με $100 μία φορά και περίπου $11 μήνα. Η δική μου εμπειρία είναι ότι όσα άτομα βλέπουν αυτές τις πληροφορίες και αποφασίζουν να ακολουθήσουν την εταιρεία μας, κάνουν και τα δύο. Έτσι, με $300 μία φορά και περίπου $60 μήνα μπορείτε να έχετε αυτό το υπέροχο προϊόν και μπορείτε να δημιουργήσετε ένα έξτρα εισόδημα παράλληλα και για ό,τι ήδη κάνετε να πληρώνεστε. Μπορεί να κάνετε είτε το ένα, είτε το άλλο, είτε και τα δύο. Μιλήστε αμέσως με το φίλο σας που σας έχει δώσει αυτό το DVD. Μόλις είδατε μια ευκαιρία να εξοικονομείτε λεφτά στις διακοπές σας, να πηγαίνετε περισσότερες διακοπές από όσες ήδη πάτε και να δημιουργήσετε ένα έξτρα εισόδημα που μπορεί να φτάσει σε απεριόριστα επίπεδα. Εσείς αποφασίζετε, εύχομαι να σας δω σε μία από τις παραλίες του κόσμου. Γεια σας!